Γιατί αφού ιστορικά αυτά τα «σε λέω» και «με λες» είναι σωστά, σήμερα στην επίσημη ελληνική γλώσσα σωστά θεωρούνται τα «σου λέω» και «μου λες»? Γενική ή αιτιατική λοιπόν? Όπως ανέφερα και σε προηγούμενο βίντεο, μέχρι τα χρόνια του Μεγάλου Αλεξάνδρου η ελληνική γλώσσα ήταν ένα σύνολο διαλέκτων. Ο βασιλιάς της Μακεδονίας Φίλιππος Δεύτερος είχε ορίσει ως επίσημη γλώσσα του βασιλείου του την Αττική διάλεκτο. Με τη δημιουργία της ελληνικής αυτοκρατορίας του Μεγάλου Αλεξάνδρου, ο ελληνικός πολιτισμός αλλά και η Αττική διάλεκτος, δηλαδή η επίσημη γλώσσα του βασιλείου της Μακεδονίας, εξαπλώθηκαν σε μια τεράστια περιοχή η οποία περιλάμβανε όχι μόνο αλόγλωσσους αλλά και Έλληνες που μιλούσαν διαφορετικές διαλέκτους. Όλοι αυτοί οι άνθρωποι κλήθηκαν να αρχίσουν να μιλούν την επίσημη γλώσσα της αυτοκρατορίας, με αποτέλεσμα η ελληνική γλώσσα να δεχτεί την επίδραση κυρίως των αλόγλωσσων και να απλοποιηθεί. Επομένως, η πιο απλή αυτή γλώσσα, την οποία οι ίδιοι οι Έλληνες τότε αποκαλούσαν κοινή ελληνική, βασίστηκε στην Αττική διάλεκτο, διέφερε όμως πολύ από εκείνη. Για παράδειγμα, δεδομένου ότι οι περισσότεροι αλόγλωσσοι μιλούσαν προηγουμένως σημιτικές γλώσσες, δηλαδή γλώσσες στις οποίες δεν παίζουν σπουδαίο ρόλο τα φωνήεντα, την περίοδο αυτή τα φωνήεντα της ελληνικής γλώσσας σταματούν να χωρίζονται σε βραχύχρονα και μακρόχρονα. Αυτό το γνωρίζουμε από τα ορθογραφικά λάθη που κάνουν και οι αλόγλωσσοι αλλά και οι Έλληνες. Για παράδειγμα, αντί για όμικρον γράφουν ωμέγα και αντί για ωμέγα γράφουν όμικρον, διότι και τα δύο προφέρονται πια με τον ίδιο τρόπο. Ένα άλλο βήμα προς την απλοποίηση της ελληνικής γλώσσας ήταν η αποφυγή της χρήσης της δοτικής. Η δοτική πια χρησιμοποιείται σπάνια και συνήθως σε συνδυασμό με την πρόθεση «εν», ενώ το έμεσο αντικείμενο δηλώνεται με αιτιατική. Επομένως, σύμφωνα με αυτήν την αλλαγή, τα «σε λέω» και «με λες» είναι σωστά. Γιατί όμως σήμερα θεωρείται σωστή η γενική και λέμε «σου λέω» και «μου λες»? Όπως ανέφερα και στο σχετικό με την ποντιακή διάλεκτο βίντεο, μετά την άλωση της Κωνσταντινούπολης, οι κάτοικοι των υποδουλωμένων πλέον περιοχών, επειδή λόγω των συνθήκων δεν επικοινωνούν μεταξύ τους, απομακρύνονται γλωσσικά και δίνεται όθηση στις διαλέκτους. Μετά την Επανάσταση του 1821 και τη δημιουργία του ανεξάρτητου ελληνικού κράτους, οι Έλληνες οφείλουν να ορίσουν μια κοινή επίσημη ελληνική γλώσσα, διότι σε κάθε περιοχή μιλούν διαφορετική διάλεκτο και συχνά η επικοινωνία μεταξύ τους είναι αδύνατη. Επιλέγουν λοιπόν την πελοποννησιακή διάλεκτο, διότι από την Πελοπόννησο άρχισε η Επανάσταση, αλλά και γιατί η πελοποννησιακή διάλεκτος δεν παρουσιάζει τις ιδιαιτερότητες που παρουσιάζουν οι άλλες διάλεκτοι και δεν είναι τόσο προσκολλημένη στην αρχαία ελληνική γλώσσα όπως είναι για παράδειγμα η ποντιακή διάλεκτος. Στην πελοποννησιακή διάλεκτο το έμεσο αντικείμενο δηλώνεται με γενική και κάπως έτσι πήγαμε από το λέγωση στο «σε λέω» και μετά στο «σου λέω». Εσύ από ποια περιοχή είσαι και στην περιοχή σου λέτε «σε λέω» και «με λες» ή «σου λέω» και «μου λες»?